21 χρόνια μετά, από τη μία και μοναδική εξερεύνηση από Γάλλους σπηλαιολόγους, η τρύπα του Όρνιου. Ένα από τα μεγαλύτερα σπηλαιοβάραθρα της Ελλάδας βρίσκεται στο επίκεντρο μιας νέας σπηλαιολογικής αποστολής και εξερεύνησης. Ήδη από την προηγούμενη εβδομάδα, μέλη του Συλλόγου Σπηλαιολογία Αθηνών, Υπόκοσμος, μαζί και με μέλη του νεοσύστατου Σπηλαιολογικού Συλλόγου Υπήρου, βρίσκονται στην κορυφή της Τύμφης, στην τρύπα του Όρνιου, εκεί που μία και μόνη αποστολή έχει πραγματοποιηθεί πριν από 21 χρόνια από Γάλλους σπηλαιολόγους. Η επιχείρηση είναι δύσκολη και επικίνδυνη, καθώς η προσέγγιση στο παράθυρο εισόδου γίνεται με καταρρίχηση σε κάθετο βράχο για 100 περίπου μέτρα και από εκεί οι σπηλαιολόγοι μπορούν να εισχωρήσουν στο σπήλαιο. Όπως ανέφερε μιλώντας στο Ιωάννινα TV ο πρόεδρος της προσωρινής διοικούσας επιτροπής του Συλλόγου Υπόκοσμος, Γεώργιος Σωτηριάδης, ήδη τα μέλη της ομάδας έχουν χαρτογραφήσει τα πρώτα 250 μέτρα του σπηλαίου και έχουν πάρει και δείγματα οργανισμών που θα αποσταλούν προς εξέταση σε εξειδικευμένα εργαστήρια. Η αλήθεια είναι ότι βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο πεδίο. Είμαστε στην τρίτη μέρα της αποστολής. Ήδη έχουμε τώρα μια ομάδα μέσα στην τρύπα του Όρνιου που συνεχίζει το αρμάτωμα κάτω από τα 250 μέτρα και μέχρι αυτό το βάθος έχει ήδη χαρτογραφηθεί. Και παράλληλα έχουμε πάρει κάποια δείγματα από αρθρόποδα για να τα στείλουμε σε συνεργαζόμενα πανεπιστήμια. Και αυτή τη στιγμή όλοι είμαστε σε πυρετώδη διαδικασία, δουλεύουμε για να υποστηρίξουμε την αποστολή. Η οποία αποστολή ποιον αντικειμενικό στόχο υπηρετεί? Θέλουμε να γίνουμε, στην ουσία είμαστε η πρώτη ελληνική αποστολή που οργανώνει αυτή την εξερεύνηση μετά από 21 σχεδόν χρόνια που κατέβηκαν για πρώτη και τελευταία φορά οι Γάλλοι. Και θέλουμε να χαρτογραφήσουμε το σπήλαιο με πιο εξειδικευμένα μέσα, να κάνουμε μια μελέτη και έρευνα για την γεωλογία και τη βιολογία που παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, αλλά το σημαντικότερο είναι μέσα από αυτή τη διαδικασία και ανεξαρτήτως του αποτελέσματος να ενδυναμώσουμε τα μέλη και κατ' επέκταση τον νεοσύστατο σύλλογό μας. Μας χαροποιεί ιδιαίτερα το γεγονός ότι στην περιφέρεια ιδρύονται καινούργιοι σπηλαιολογικοί σύλλογοι, ειδικά σε μια περίοδο που τα τελευταία χρόνια δεν υπήρχε τέτοια κινητικότητα. Οπότε αυτή η ίδρυση και σε μια περιοχή όπως η Ήπειρος που παρουσιάζει μεγάλο σπηλαιολογικό ενδιαφέρον είναι ένα πολύ θετικό στοιχείο για την σπηλαιολογική εξέλιξη γενικότερα της χώρας μας. Πότε ολοκληρώνεται η αποστολή σας? Υπολογίζουμε ότι την Κυριακή θα έχουμε μαζέψει και θα κατέβουμε προς το Βραδέτο για να επιστρέψουμε στις πόλεις μας. Η Ήπειρος είναι μια περιοχή που έχει ένα πλούσιο σπηλαιολογικό υπόβαθρο, έτσι, το οποίο εν πολλοίς είναι και ανεξερεύνητο σε μεγάλο του, ας πούμε, τμήμα. Σωστά, ενώ είναι ένας καρστικός όγκος που είναι γεμάτος με ασβεστολιθικά πετρώματα που ευνοούν τη δημιουργία των σπηλαίων. Έχει το φαράγγι του Βίκου και μια τεκτονική ανήψωση στην περιοχή που ενδυναμώνει ακόμα περισσότερο την παρουσία των σπηλαίων. Ξέρεις ότι έχεις πολλά βαθιά σπήλαια από τα βαθύτερα της Ελλάδος. Παρ' όλα αυτά είναι ένα δύσκολο πεδίο. Εμείς δηλαδή για να περπατήσουμε τώρα από το Βραδέτο κάναμε 6-7 ώρες, οπότε καταλαβαίνουμε και το γεγονός ότι δεν οργανώνονται πολύ συχνά τέτοιες αποστολές σε αυτό τον ορεινό όγκο. Μάλιστα. Θα μπορούσε κάποιος να πει βέβαια ότι αυτό έχει και την καλή του πλευρά, με την έννοια ότι αποφεύγεται, όχι εσείς, αποφεύγεται με αλφαγιώτα, η πολυκοσμία και κυρίως από εκείνους που δεν έχουν και σχέση με το αντικείμενο, έτσι. Σωστά, ναι. Και για εμάς το ότι είμαστε τώρα εδώ σε ένα πεδίο που δεξιά και αριστερά δεν βλέπουμε τίποτα παρά μόνο βουνό και μονοπάτια και είμαστε μόνοι μας, μας χαροποιεί.